ξεκινάω εγώ γιατί έχω δύο άτομα που θέλω να το ρωτήσω. Ευαγγελία, καλώς στην παρέα πρώτον. Καλώς σας βρήκα στην παρέα. Ακύλα, γεια σου. Γεια! Γιατί έβγαλες τα μαλλιά μου για πότες. Ήθελα, μου άρεσε πολύ. Γιατί Εντάξει, να τρέβω το το μαλλί σου. δέχομαι. Λοιπόν, η απορία που έχω για τους δυο σας είναι πώς είναι να σας σηκώνουν ενώ τραγουδάτε. Κάνεις Γιατί μία... εσείς όρθια κατήλικοι. Κάνεις μία μικρή προσευχή ότι θα σηκωθείς και δεν θα πέσεις. Αυτό. Και μετά πάλι στο κατέβασμα. Αλλά όλα πήγανε καλά. Ναι. Δόξα τω Θεώ. Εσύ. Εγώ το Εσύ απόλαυσα. σήκωσες και πόδι που να θυμάσαι. Έπρεπε να γίνει σωστά. Εγώ το απόλαυσα. Ήταν το πρώτο πράγμα που ζήτησα στο πρώτο meeting να με σηκώσουνε και Θέλω τρώω. να πω τώρα ότι... Δεν καταλαβαίνω. Και εγώ το έχω ζητήσει. Έχετε δει να με σηκώνει εμένα κανείς. Θα σε σηκώσω εγώ μετά, στο διάλειμμα. Σταμάτα. Μαζί. Τρώω αυγά και φιλέτο κοτόπουλο. Ελπίζω να μην δυσκόλεψα πολύ τα παιδιά. Αγάπη μου, εσύ. Παίρνω το μικρόφωνο να πάω στην πέρα Παίρνει γειτονιά, ποιος άλλος, Ναι, ναι. Αλεξάνδρα μου, Γιώργο μου. να σου πω κάτι. Μεγάλο χειροκρότημα από όλους μας έχεις, γιατί ήταν δύσκολο αυτό που έκανες. Έπρεπε να ανοίξεις τη βραδιά. Πώς είναι να το κάνεις αυτό? Λοιπόν, έφαγα την κρυάδα, αλλά έχω να πω ότι τελικά ήταν καλύτερο αυτό, γιατί βγήκα τα πα, ξέσπασα και τώρα κάθομαι και απολαμβάνω το show και είναι ό,τι πιο υπέροχο, πραγματικά. Τέλεια, μια χαρά τότε. Astrolab. Χαίρετε. Σε είδα να χορεύεις στην πίστα. Και πιστεύω ότι εμείς οι δύο έχουμε βρεθεί σε δίσκο και έχουμε χορέψει μαζί. Στη δισκοτέκ, στην παλιά. Πόσο χρονών είσαι, πες το όχι στο μικρόφωνο. Έχουμε συναντηθεί σίγουρα σε δισκοτέκ και έχουμε χορέψει μαζί. Είσαι υπέροχος. Hi, Desi. Γεια σας. Μιλάμε γεια σου. ελληνικά, Μιλάμε. Τώρα που είμαι εδώ, τα θυμήθηκα. Μας The βλέπουν Power of Greece. στο Vancouver. Τώρα τι ώρα είναι εκεί? Τώρα είναι 11.30 Το πρωί. το πρωί. Άρα έχουν φάει πρωινό και είναι έτοιμοι ναι. να ψηφίσουν όταν χρειαστεί. Μπράβο. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, Μπράβο Γιώργο, πήγαινε. να φέρω σουβλάκι. Φέρε 2 και κερνάω κι εγώ. Μπορείς να φας τώρα, μετά από αυτή την ένταση. Σε περίπου 8,5 λεπτά μπορώ. Ναι. Εντάξει, ρε Παναγιώτη. Νάια. You came to Greece just for the final, right? But I'm. Oh, with that, there yes. we are. I did, but I am thinking of staying here a little while longer because I love it so much in Ελλάδα. So you're considering to stay in Greece, actually? Yes, I am. Okay, μπράβο, Νάγια. Μπράβο. Τα πάμε. Να πάμε στην Πέτη πίσω.